Ανούλα, νηστάζεις? Δύσκολη η τρίτη δημοτικού. Διάβασμα, εξετάσεις. Κουράστηκα! Δεν μπορώ άλλο! Μη στεναχωριέσαι, μικρούλα μου. Ήπιες καφεδάκι να ανοίξεις το ματάκι σου. Δεν μπορώ! Είμαι μικρή ακόμα! Τώρα μπορείς, γιατί έφτασε το φραπεδάκι. Ειδικά παρασκευασμένος καφές για τους μικρούς μας φίλους. Και είναι τόσο εύκολο να το φτιάξεις. Προσθέτουμε μια κουταλιά φραπεδάκι σε λίγο νερό, το χτυπάμε με το μαλακιστήρι και είναι έτοιμο να το απολαύσεις. Και η γεύση του, σ' αρέσει? Φραπεδάκι, τώρα το σπαστεί. Και το παιχνίδι, το σχολείο, την εκδρομή.